Ανέβει από την άμυνα, στόχος ο Κωστίνια, κεφαλιά από τον Πορτογάλο, γυρίζει ο Έσε, ο Ελκαμπή στην κεφαλιά, εκπληκτική απόκριση από τον Ρένο, κόρνερ, η καλύτερη στιγμή μέχρι τώρα στο μάτς με πρωταγωνιστή τον Αγιούμπ Ελκαμπή αλλά και τον goalkeeper της Ουνιόν, τον 33χρονο Δανό, τον Φρέντερικ Ρένο. Καμπελά γεμίζει στην περιοχή, κεφαλιά από τον Κωστίνια, out. Κινήθηκε στο δεύτερο δοκάρι ο Πορτογάλος. Ο Ζακίτης γεμίζει με το αριστερό, κεφαλιά του Ντούκι. Ο Έσε θα δοκιμάσει με το αριστερό, είναι άστοχο το σούτ του Αργεντίνου, που είχε όμως όλο το χρόνο στη διάθεσή του για να ελέγξει, να βάλει σωστά το σώμα του και να δοκιμάσει να απειλήσει την αιστεία του Ρένο. Τελείω Τσικίνιο, η μπάλα περνάει, καταλήγει out, πολύ κοντά στο αριστερό δοκάρι της αιστείας του Ρένο. Ο Μουζακίτης που την πίεση του Κεντήρα, η παλιά για τον Ελκαμπή, έχει χρόνο να κοντρολάρει, να συνεργαστεί με τον Τζένσον Μάρτινς. Παίζουν το 1-2. Από πλάγια θέση ο Μαροκινός στην περιοχή, έχει ευκαιρία και να πλασάρει μπάλα στο σώμα του Ρένο. Δεν έχει τελειώσει η φάση. Θα μπλοκάρει στη συνέχεια ο goalkeeper της Ουνιόν μετά από την προσπάθεια του Τζένσον Μάρτινς. Έτοιμος για την εκτέλεση ο Ρόμπερτ Σκόβ, ο 29χρονος Δανός. Μπαλαμένη στην περιοχή μετά την κόντρα στα πόδια του Κέρφελντ. Μάζεψε ο Τζολάκης, ζητάει ο Μουζακίτης. Πήρε μπάλα ο Πιτσιρικάς. Πάσα για τον Τσικίνιο που δοκιμάζει το σούτ, ένα υπέροχο γκολ. Ένα φοβερό γκολ από τον Τσικίνιο. Η πάσα του Μουζακίτη και ένας κεραυνός του Πορτογάλου που δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Ρένο. Δείτε ξανά, Μουζακίτη σηκώνει το κεφάλι, βλέπει τον Τσικίνιο. Ένα κοντρόλ και το σούτ με το δεξί με τον Ρένο που δεν μπορούσε να αντιδράσει. Σέφερ, συνεργασία με Χάμπερερ, Σκάρκε. Η πάσα για τον Σέφερ, Λιούμπισιτς, μπλοκάρει ο Τζολάκης. Είναι η πρώτη φορά και συμβαίνει στο 77 που η Ουνιόν απειλητικά κινήθηκε προς την αντίπαλη εστία, προς την εστία του Ολυμπιακού. Έχει να πατήσει περιοχή ο Λιούμπισιτς. Θα γίνει το σούτ out αυτή τη φορά από τον Μπένες. Τελικά ο Μασούρα στο χώρο από πλάγια θέση θα γυρίσει παράλληλο, Σκάρ και βγάζει ο Ελκαμπή το σούτ. Η μπάλα out πολύ κοντά στο αριστερό δοκάρι της εστίας του Ρένο στο 85 και πάλι με τον Αγιούμπ Ελκαμπή. Εκτέλεσε ο Μασούρας. Ο Λιούμπιτσιτς δεν μπορούσε να απομακρύνει, γύρισε ο Ελκαμπή αλλά έστελνε την μπάλα out.